Σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Το ΠΑΣΟΚ με πρωτοβουλία του Πρόεδρου μας Βαγγέλη Βανιζέλου έχει ανοίξει εδώ και μέρες ένα ουσιαστικό πολύ σημαντικό διάλογο με τα περιφερειακά μέσα ενημέρωσης. Σήμερα βρίσκονται εδώ στα κεντρικά γραφεία του ΠΑΣΟΚ εκπρόσωποι των μέσων ενημέρωσης από την Πελοπόννησο και τη Δυτική Ελλάδα. Ο κύριος Μασούρης από τη Super TV, ο κύριος Ναστούλης από την Ηλέκτρα TV, η κυρία Σγουρέα από την Νότια Ελληνική Τηλεόραση. Δίνουμε το λόγο στον Πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ και συνεχίζουμε με τις ερωτήσεις σας. Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ ήθελα πρώτα να σας καλωσορίσω στα γραφεία μας, να σας ευχαριστήσω που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Αποδίδω πολύ μεγάλη σημασία στην επαφή με τα περιφερειακά μέσα ενημέρωσης, απευθείας με τις τοπικές κοινωνίες, και σας ευχαριστώ πολύ που κάνετε αυτού του είδους την διαμεσολάβηση, την δημοσιογραφική, ώστε ο πολιτικός μας λόγος να φτάσει στον κάθε πολίτη, στην κάθε Ελληνίδα και στον κάθε Έλληνα. Δεν θα κάνω κάποια εισαγωγή επί της ουσίας, γιατί έχετε ακούσει και ομιλίες μου και τηλεοπτικές μου συνεντεύξεις στα πανελλήνιας εμβέλειας μέσα ενημέρωσης, οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε κατευθείαν στις ερωτήσεις. Ο κύριος Ναστούλης από την Ηλέκτρα TV. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσουμε για την πρόσκληση και να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Σας περιμένουμε βέβαια και στην Πελοπόννησο την Παρασκευή. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, κάθε πρωί δεκάδες χιλιάδες Έλληνες οικογενειάρχες ξυπνούν και ξεκινάνε την ημέρα τους με την αγωνία ότι θα χάσουν το σπίτι τους. Αδυνατούν να πληρώσουν τις δόσεις των δανείων τους και φοβούνται ότι οι τράπεζες θα τους το πάρουν. Και ξέρετε τι σημαίνει αυτό πολύ καλά εσείς για τον Έλληνα. Επειδή είστε ευαίσθητος άνθρωπος, τι θα κάνετε αύριο για αυτό το τεράστιο αυτό κοινωνικό πρόβλημα? Κοιτάξτε, δεν θα κάνω αύριο, έχω ήδη κάνει αρκετά πράγματα. Όπως ξέρετε, έχουμε ήδη ψηφίσει μια ειδική ρύθμιση για τα στεγαστικά δάνεια του Ταμείου Παρακαταθήκων και Δανείων. Αυτό αφορά εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους, όλους τους υπαλλήλους του δημοσίου και των νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου. Έχει μειωθεί στο μισό η μηνιαία δόση. Από τα 6 δέκατα του μηνιαίου μισθού τώρα παρακρατούνται τα 3 δέκατα, και αν η οικογένεια έχει και άλλα εισοδήματα, δεύτερο μισθό, άλλες πηγές, δεν μπορεί να ξεπεράει τα 4 δέκατα η μηνιαία δόση. Άρα το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων έχει διευθετήσει στην πραγματικότητα όλα τα δάνεια, έχει επιμικρύνει τον χρόνο εξόφλησης, ανεξαρτήτως χρόνου ηλικίας, ορίου ηλικίας του κάθε οφειλέτη, και αυτή η επιμίκυνση θα συνοδευτεί και από λογικότερα επιτόκια στην επόμενη φάση, μόλις σταθεροποιηθεί ελαφρώς η κατάσταση, και γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Τώρα, για τους περισσότερους πολίτες, τους ιδιώτες που είναι οφειλέτες στεγαστικών ή καταναλωτικών ή και επιχειρηματικών δανείων στο τραπεζικό σύστημα, επειδή το τραπεζικό σύστημα τώρα ανακεφαλαιοποιείται και παίρνει χρήματα από το δάνειο των 130 δισεκατομμυρίων που έχουμε συνάψει, και επειδή τώρα το χαρτοφυλάκι όλων των τραπεζών, οι μετοχές τους, περιέρχονται στον έλεγχο του κράτους και έχουμε τον στρατηγικό έλεγχο, έχουμε συμφωνήσει με την Ένωση Ελληνικών Τραπεζών πως θα διαμορφωθεί, και ήδη έχει διαμορφωθεί, ένα σύστημα διευθέτησης των δανείων, κυλιόμενης, ώστε να μπορούν να είναι εξυπηρετήσιμα τα δάνεια. Να μπορεί κάποιος να ανταποκριθεί με βάση το σημερινό του εισόδημα, γιατί μπορεί να έχει χάσει εισόδημα ή μπορεί να έχει γίνει άνεργος, με βάση τη σημερινή του κατάσταση, και θα μου επιτρέψετε να πω και με βάση και τη σημερινή αξία του σπιτιού του, αν πρόκειται για στεγαστικά, διότι έχουν μειωθεί και οι αξίες. Με το που θα πάει καλά η οικονομία, βέβαια, θα ανέβουν και οι αξίες των ακινήτων, όπου είναι επενδεδημένος ο ιδρώτας και οι προσδοκίες εκατομμυρίων Ελλήνων στις ιδιοκτησίες των Ελλήνων, τις ακίνητες, είναι επενδεδημένο το 420% του ΑΕΠ. Το χρέος έφτασε κάποια στιγμή, φτάνει το 169% του ΑΕΠ, αλλά στα ιδιωτικά ακίνητα έχουμε επενδύσει 420% του ΑΕΠ, για να έχετε μια συγκριτική αίσθηση του τι συμβαίνει στην οικονομία. Άρα λοιπόν, έχουν διευθετηθεί μέχρι τώρα 800.000 δάνεια και έχουμε συμφωνήσει στο πλαίσιο αυτής της συνεχούς διευθέτησης, η οποία μπορεί να περιλαμβάνει και μία περίοδο στην οποία πληρώνεις μόνο τόκους και όχι χρεολύσιο, για να διευκολυνθείς να βγεις από την κρίση. Αν κάνουμε κάτι περισσότερο από αυτό, δεν ωφελούμε κανέναν, γιατί ο πολίτης θα κληθεί να το πληρώσει αυτό με τη μορφή φόρου, γιατί πρέπει να εξυπηρετήσουμε το δάνειο που παίρνουμε ως κράτος. Οπότε είναι δώρον-άδωρον. Αυτές οι εξαγγελίες είναι δώρον-άδωρον, γιατί τα δίνει κάποιος άλλος από την άλλη τσέπη. Άρα αυτό είναι αυτό που δίνει αναπνοή και ασφάλεια, πως και η ιδιοκτησία διατηρείται και το δάνειο είναι εξυπηρετήσιμο και οι νέες συνθήκες λαμβάνονται όλες υπόψη.